Θαρρινός Μπράτηξης, καθηγητής στο Παιδαγωγικό Τμήμα Νηπιαγωγών του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας. Στο βίντεο αυτό θα γνωρίσουμε την προσέγγιση STEM. Ο όρος STEM ή STEAM προκύπτει από τα αρχικά των λέξεων Science, Technology, Engineering, Arts and Mathematics. Το Science αναφέρεται σε αυτό που ονομάζουμε φυσικές επιστήμες με την ευρύτερη έννοια. Το Technology αναφέρεται στη χρήση τεχνολογίας, συνήθως ψηφιακής μορφής. Το Engineering αναφέρεται στη χρήση συγκεκριμένης διαδικασίας επίλυσης προβλημάτων. Το Arts αναφέρεται στην ενσωμάτωση ή αξιοποίηση οποιασδήποτε μορφής τέχνης. Και το Mathematics αναφέρεται στα μαθηματικά και τη μαθηματική σκέψη. Αρχικά, ο όρος αναφερόταν στη χρήση του πώς μπορεί να αξιοποιηθεί η τεχνολογία και η μηχανική για να διδαχθούν οι επιστήμες και τα μαθηματικά. Σύμφωνα με τον οργανισμό NSTA των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, η STEM εκπαίδευση είναι διαθεματική και εστιάζει στην αντιστοίχηση σύνθετων ακαδημαϊκών ενιών με ζητήματα ή προβλήματα του πραγματικού κόσμου, διερευνώντας και ενισχύοντας την άμεση σχέση του σχολείου με την ευρύτερη κοινωνία. Με τον τρόπο αυτό, καλλιεργούνται STEM ικανότητες και αναπτύσσεται STEM εγγραμματισμός από την πλευρά των μαθητών. Αργότερα προσθέθηκε το Α στον όρο και τώρα τελευταία το R, άρα δεν φαίνεται να επικρατεί. Η πιο συχνή παρανόηση που ξεκινά από τα πρώτα χρόνια εμφάνισης του όρου είναι ότι μια δραστηριότητα που συνδυάζει τουλάχιστον δύο από τα υποπεδία είναι STEM. Έτσι, δραστηριότητες καθαρά διδακτικής έγινε προσπάθεια να χαρακτηριστούν ως STEM. Αυτό είναι λαθασμένο πλέον, αφού εδώ και μια δεκαετία περίπου ο όρος έχει θεμελιωθεί διαφορετικά και περιλαμβάνει όλα τα πεδία. Μια άλλη παρανόηση αφορά την μηχανική, θεωρώντας ότι μια κατασκευή, για παράδειγμα με απλά υλικά ή τουβλάκια τύπου Lego, αρκεί για να θεωρηθεί ότι εφαρμόζεται μηχανική. Και αυτό είναι λάθος, αφού το στον όρο αναφέρεται στην εφαρμογή της διαδικασίας μηχανικού σχεδιασμού, το Engineering Design Process. Τέλος, ο όρος τεχνολογία δεν αναφέρεται μόνο σε ηλεκτρονικούς υπολογιστές, αλλά και σε φορητές συσκευές, ρομποτάκια, drone και οποιαδήποτε άλλη μορφή τεχνολογίας. Για παράδειγμα, η ψηφιακή αφήγηση μπορεί να θεωρηθεί ότι καλύπτει και την τεχνολογία, το TAF δηλαδή, και την τέχνη, το Α. Η διαδικασία μηχανικού σχεδιασμού αφορά το να μπορεί κανείς να σκεφτεί και να λειτουργήσει σαν μηχανικός. Με απλά λόγια, να μπορεί να αναγνωρίσει ένα πρόβλημα και να βρει μια λύση γι' αυτό, συχνά δημιουργώντας κάτι νέο. Για να το πετύχει αυτό, χρειάζεται γνώσεις από τα μαθηματικά και τις επιστήμες. Επιπλέον όμως όπως η μηχανική, χρειάζεται να εφαρμόσει τις γνώσεις αυτές σε προβλήματα του πραγματικού κόσμου που δεν έχουν λυθεί ακόμα ή τουλάχιστον δεν έχουν λυθεί επαρκώς. Υπάρχουν διάφορα μοντέλα που περιγράφουν τη διαδικασία του μηχανικού σχεδιασμού και τα επιμέρους βήματα που την απαρτίζουν. Στη διαφάνεια αυτή φαίνονται δύο από τα πιο γνωστά, με 7 και 5 βήματα αντίστοιχα. Συνολικά πάντως η διαδικασία αφορά την αναγνώριση και διερεύνηση ενός προβλήματος, το σχεδιασμό και την υλοποίηση μιας λύσης, τη δοκιμή και τη βελτίωση αυτής. Είναι μια κυκλική και επαναληπτική διαδικασία. Μοιάζει σε αρκετά σημεία με άλλες γνωστές προσεγγίσεις, όπως αυτή της σχεδιαστικής σκέψης. Σε κάθε περίπτωση, αυτό που έχει σημασία είναι να πλαισιοποιηθεί σωστά μια STEM δραστηριότητα για να είναι διαθεματική η προσέγγιση στη μάθηση. Απαραίτητη είναι η ύπαρξη ενός προβλήματος και μάλιστα ρεαλιστικού. Αυτό βοηθά τους μαθητές να κατανοήσουν γιατί τους είναι χρήσιμο αυτό που μαθαίνουν και ποια είναι η προστιθέμενη αξία αυτού. Επιπλέον, έτσι αναπτύσσουν εγκάρσιες ικανότητες δηλαδή που μπορούν να αξιοποιήσουν και σε άλλα πεδία. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το σύντομο βίντεο. Για να μάθετε περισσότερα για την προσέγγιση STEAM, μελετήστε το υλικό και τις δραστηριότητες που ετοιμάσαμε για σας.